σήμερα θα παίξουμε Rivals μαζί με έναν άλλο φίλο μου που δεν πρέπει να δείξεις τα μούτρα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και έδειξε τα μούτρα. Τι Έδειξε τα μούτρα. πιάζει μου. Ψάχνω μία φορά την κάμερα. Συγγνώμη παιδιά μου, έπαιζε λίγο το κινητό μου. Και πάμε. Πάμε Rivals. Υπάρχει ένα περιστέρι τώρα μέσα. Πάμε να παίξουμε Rivals, παιδιά. Τι έχεις να πεις για τους subscribers? Subscribe. Όλοι subscribe, είπε και ο φίλος μου Παύλος. Νάτος ο Παύλος, να ξέρετε. Νάτο, μην ακοίτας. Νάτος στην καμία. Ωραία, έλα. Α, ναι, θα παίζουμε 2-2. Έλα. Έχουμε και καινούριο gaming. Μπορούμε να παίζουμε. Για άλλο μπορούμε. Για εσύ. Αυτό είναι καινούριο το κάτω. Αυτό. Αυτό είσαι άλλος μόνος σου. Πήγαινε. Πες. Θα σε πατήσεις το μήνα. Για να παίξουμε όλοι μόνοι μας. Αυτό θέλει ο Παύλος. Θα παίξουμε όλοι μόνοι μας. Ναι, μετά που είναι αυτό. Για δικά μας θα πει. Δεν θα μπορούμε να παίξουμε. Ξέρω να πάω στο γερανό. Εγώ πάντα να πάω Μπορούμε να γερανό. παίξουμε. Να, πάτησε αυτό. Όχι. Όχι, περίμενε. Πού είσαι μου. Ναι, ναι. Να, πατάμε play. Πάμε. Τώρα είμαστε όλοι οι μόνοι μας. Δεν έχουμε ομάδες. Ήδη με σκοτώνουνε. Ήδη με σκότωσαν. Δεν διάλεξα όπλα καν. Τι θέση σου βρίσκει? 10, εγώ είμαι 11. Εγώ είμαι 11. Εγώ είμαι 12 τώρα. Εγώ είμαι 13. 13ος. Σκότωσε ένα άτομο, είναι δυνατό. Είναι άτομο. Shooting range. Με βλέπεις τον πίνακα, με βλέπεις. Είμαι όρθιος. Με βλέπεις. Είναι λίγο στον πίνακα. Fuck. Αυτό κι αν είναι ρε δύσκολο. Περίμενε. Δημήτρη έβρισα. Εντάξει, τι είπες πάλι. Δημήτρη έβρισα στο YouTube. Έβρισα στο YouTube. Βέβαια, θα το κόψω. Θα έρθει η μαμά μου να μου πει. Επειδή να μην πολύ Έχω λίγο. και μέτρη πριν να έρθει. Εγώ έχω βάλει, αλλά δεν είναι και τόσο χρήσιμο. Παιδιά, Άντε πάει, σκότωσε κάτω. εγώ είμαι 11 τόσο χαμηλά. Σκότωσε ένα άτομο. Είμαι 10, δεν ξέρω αν με βλέπεις. Όχι, με σκότωσαν. Με σκότωσαν. Έλα, ρισπάν. Πατάς το πράσινο και σε χαμηλής κατσιά, κοίτα μαυρό. Κοίτα. Πάμε. Για πάμε να φύγουμε. Είμαι 10. Ας το κάνω. Με σκότωσαν. Έλα ρε φίλε. Πώς είτε 377 level. Oh my god. Έκανε boom ο άλλος. Σκότωσα λίγο. Είμαι Δεν με ένατος. σκοτώνει με σνάιπερ, άιντε. Εγώ πολεμάω ένα γκρι. Παιδιά, εγώ πεθάνω. Εγώ με σκότωσε με μαχαίρι. Παιδιά, συγγνώμη, έπεσε λίγο το κινητό.